Euphrasia. A Tale of Greece. A short story written by Mary Wollstonecraft Shelley and read for you in both Greek and English. Please enjoy. It was not long after the breaking out of the Greek Revolution that Harry Valency visited Greece. Δεν πέρασε πολύς καιρός από το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης όταν ο Χάρι Βάλενσι επισκέφθηκε την Ελλάδα. Many an Englishman was led thither at that time by the spirit of adventure, and many perished. Πολλοί Άγγλοι οδηγήθηκαν τότε εκεί από την περιπετειώδη τους διάθεση, και πολλοί χάθηκαν. Valency was not 19. His spirit was wild and reckless. Thought or care had never touched his brow. His heart was too light for love. Ο Βάλενσι δεν είχε συμπληρώσει τα 19 του χρόνια, το πνεύμα του ήταν άγριο και ρυψοκίνδυνο. Καμία σκέψη ή έγνοια δεν είχε αγγίξει το μέτωπό του, η καρδιά του ήταν πολύ ανάλαφρη για έρωτα. Restless and energetic, he longed to try his powers, with the instinct that leads the young deer to butt against trees, or to wrestle with each other in the forest dells. Ανήσυχος και γεμάτος ενέργεια, λαχταρούσε να δοκιμάσει τις δυνάμεις του. Με τίδιο ένστικτο που οδηγεί τα νεαρά ελάφια να χτυπούν κορμούς δέντρων ή να παλεύουν μεταξύ τους. Σε δασωμένες κοιλάδες. He was the only son of a widowed mother, whose life was wrapped in his, and he loved her fondly, yet left her impelled by a desire for adventure, unable to understand what anxiety and fear meant, and in his own person eager to meet even misfortune, so that it came in a guise to call forth manly and active struggles. Ήταν ο μοναχογιός μιας χήρας μητέρας, της οποίας η ζωή ήταν δεμένη με τη δική του, και την αγαπούσε βαθιά, ωστόσο την εγκατέλειψε, παρακινημένος από την επιθυμία για περιπέτεια. Δίχως να κατανοεί τι σημαίνουν η ανησυχία και ο φόβος, και ιδίως ήταν έτοιμος να αντιμετωπίσει ακόμη και τη συμφορά, αρκεί να παρουσιαζόταν με τρόπο που να τον καλεί σε αντρίκεια και δραστήρια πάλι. He longed to have the pages of his young life written over by deeds that would hereafter be memories, to which he could turn with delight. Λαχταρούσε οι σελίδες της νεαρής του ζωής να γεμίσουν με κατορθώματα, που αργότερα θα γίνονταν αναμνήσεις τις οποίες θα αναφερόταν με χαρά. The cause of Greece warmed his soul. Ο αγώνας της Ελλάδας ζέστενε την ψυχή του. He was in a transport of ecstasy when he touched the shores of that antique land, and looked around on mountain and mountain stream, whose names were associated with the most heroic acts, and the most sublime poetry man ever achieved or wrote. Βρέθηκε σε έκσταση όταν πάτησε στις ακτές αυτής της αρχαίας χώρας και κοίταξε ολόγυρα βουνά και ορειναριάκια, τα ονόματα των οποίων συνδέονταν με τις πιο ηρωικές πράξεις και την πιο ψηλή ποίησή που δημιούργησε ποτέ ο άνθρωπος. Yes, he was now in Greece. Ναι, τώρα βρισκόταν στην Ελλάδα. He was about to fight in her cause against the usurping Turk. Ήταν έτοιμος να πολεμήσει για τον σκοπό της, εναντίον του σφετεριστή Τούρκου. He had prepared himself by a sedulous study of Romaic. He was on his way to the seat of government to offer his services. Είχε προετοιμαστεί επιμελώς μελετώντας τα Ρωμαίικα, κατευθυνόταν προς την έδρα της κυβέρνησης για να προσφέρει τις υπηρεσίες του. To proceed thither from the spot where he had disembarked was a matter of some difficulty, the Turkish troops being then in possession of many of the passes. Να συνεχίσει ως εκεί από το σημείο όπου αποβιβάστηκε ήταν αρκετά δύσκολο, τα τουρκικά στρατεύματα κατήχαν τότε πολλά από τα περάσματα. At length he heard that a band of about 50 Greek soldiers, headed by a young but brave and renowned chief, was about to pursue the same road. He asked, and obtained leave to accompany them. Τελικά έμαθε ότι μια ομάδα περίπου 50 Ελλήνων στρατιωτών, με επικεφαλής ένα νεαρό αλλά γενναίο και εξακουστό αρχηγό, θα ακολουθούσε τον ίδιο δρόμο, ζήτησε και πήρε άδεια να τους ακολουθήσει. How delightful was the commencement of the journey! Τι ευχάριστη που ήταν η αρχή του ταξιδιού. How beautiful the country, defile and steep hillside by which they proceeded, where the grey olive clothed the upland, or vines, embracing elms, red now with late summer tints, varied the scene. Πόσο όμορφη η χώρα, φαράγγα και απότομες πλαγιές που διέσχιζαν εκεί όπου η γκριζοπή ελιά έντυνε του αλόφους, οι κλίματα αγκαλιάζοντας φτελιές, κοκκινισμένες πια από τα τέλη του καλοκαιριού, έδιναν ποικιλία στο τοπίο. The mountain tops were bare, or crowned with pines, and torrents ran down the sides and fed a stream in the dell. Οι βουνοκορφές ήταν γυμνές ή σκεπασμένες με πεύκα, και ορμητικά ρέματα κατέβαιναν από τις πλαγιές, τροφοδοτώντας ένα ριάκι χαμηλά στο φαράγγι. The air was balmy,
The cicada loud and merry, to live was to be happy. Ο αέρας ήταν ευωδιαστός, ο ήχος του τζιτζικιού ζωηρός και χαρούμενος, το να ζεις ισοδυναμούσε με. Ευτυχία. Valency was mounted on a spirited horse. He made it leap and caracole. Ο Βάλενσι καβαλούσε ένα ζωηροάλογο, το έκανε να πηδά και να χορεύει. He threw a spear against a tree, and dashed after to recover it. Έριξε ένα δόρυ εναντίον ενός δέντρου και όρμησε για να το μαζέψει. He fired at a mark as he hurried on at full gallop. Every feat was insufficient to tame his exhaustless spirits. Έριχνε σε στόχο καλπάζοντας ξέφρενα, καμιά επιδεξιότητα δεν ήταν αρκετή για να ημερέψει το αδάμαστο. Σθένος του. The chief marked him with eyes, whose deep melancholy expression darkened as he gazed. Ο αρχηγός τον παρατηρούσε με μάτια που σκιάζονταν από βαθιά μελαγχολία, όσο τον κοίταζε. He was known as bravest among the brave, yet gentle as a woman. Ήταν γνωστός ως ο γενναιότερος ανάμεσα στου άγενεου ακόμος, γλυκός σαν γυναίκα. He was young and singularly handsome. His countenance was stamped with traces of intellectual refinement, while his person was tall, muscular and strong, but so gracefully formed that every attitude reminded you of some Praxitelean shape of his own native land. Ήταν νέος και ξεχωριστά όμορφος, το πρόσωπο του έφερε τα σημάδια της πνευματικής του ευγένειας. Ενώ το παράστημα του ήταν ψηλό, μειώδες και δυνατό, μα έτσι χαριτωμένο, που κάθε κίνηση θύμιζε κάποιο πραξιτελικό σχήμα της πατρίδας του. Once he had been more beautiful. Joy, as well as tenderness, and a soldier's ardor had lighted up his dark eye. His lip had been the home of smiles, and the thoughts which presided in his brow had been as clear and soft and gladsome as that godlike brow itself. Κάποτε φπήρξε ακόμα πιο όμορφος η χαρά, όπως και η τρυφερότητα και ο ενθουσιασμός του πολεμιστή. Είχαν φωτίσει το σκοτεινό του βλέμμα, τα χείλη του φιλοξενούσαν χαμόγελα. Και οι σκέψεις που κυριαρχούσαν στο μέτωπο του ήταν καθαρές, γαλήνιες και ευφρόσινες. Όπως τ' ίδιο το θεϊκό του μέτωπο. Now this was changed. Τώρα όμως, όλα είχαν αλλάξει. Grief had become a master passion. His cheeks were sunken. His eyes seemed to brood eternally over melancholy regrets. His measured, harmonious voice was attuned to the utterance of no light fancy or gay sallies. He spoke only the necessary words of direction to his followers, and then silence and gloom gathered over his face. Η λύπη είχε γίνει το κυρίαρχο πάθος του. Τα μάγουλα του είχαν κύλο σχήμα, το βλέμμα του έμοιαζε να στέκεται διαρκώς σε θλιβερές τύψιση. Μετρημένη, αρμονική φωνή του δεν προοριζόταν για καμία ανάλαφρη φαντασία ή χαρούμενη έξαρση, μιλούσε μόνοτα. Απαραίτητα λόγια εντολής του ασυντρόφουά του, κι ύστερα σιγή και ατμόσφαιρα σκοτεινή σκίαζαν το πρόσωπό του. His sorrow was respected, for it was known to be well-founded and to spring from a recent disaster. Η λύπη του ήταν σεβαστή, γιατί όλοι ήξεραν ότι είχε βάσιμη αιτία, κι ότι πηγάζει από πρόσφατη συμφορά. If any of his troop desired to indulge in merriment, they withdrew from his vicinity. Αν κανείς από την ομάδα του ήθελε να χαρεί και να αστειστεί, έφευγε μακριά από κοντά του. It was strange to them to hear the light laugh of the English youth ring through the grove, and to catch the tones of his merry voice, as he sang some of their own gayest songs. Του αφαινόταν παράξενο να ακούνε το ανέμελο γέλιο του Άγγλου νεαρού να ηχεί στο δάσος, και να συλλαμβάνουν ντουά χαρούμενου ατόνουά της φωνής του, ενώ τραγουδούσε μερικά από τα πιο εύθυμα τραγούδια τους. The chief gazed with interest. Ο αρχηγός τον παρατηρούσε με ενδιαφέρον. There was a winning frankness in the boy. He was so very young, and all he did was in graceful accordance with his age. Υπήρχε μια αφοπλιστική ειλικρίνεια στο νεαρό, ήταν τόσο πολύ νέος. Κι όλα όσα έκανε ήταν με χαριτωμένη αρμονία προς την ηλικία του. We are alike mere youths, thought the chief, and how different. Είμαστε και οι δύο μόνο νεαροί, συλλογίστηκε ο αρχηγός, και πόσο διαφορετικοί είμαστε. Yet soon he may become like me. Κι όμως, σύντομα μπορεί να γίνει σαν κι εμένα. He soars like an eagle, but the eagle may be wounded and stoop to earth, because earth contains its secret and its regret. Πετάει ψηλά σαν αετός, μα ο αετός ίσως τραυματιστεί και πέσει στη γη, γιατί η γη κρύβει το μυστικό του και τη λύπη του. Suddenly Valency, who was some 100 yards in advance, was encountered by a Greek.
riding at full speed towards the advancing troop. Ξάφνου, ο Βάλενσι, που βρισκόταν καμιά εκατοστή μέτρα πιο μπροστά, συναντήθηκε με έναν Έλληνα που υπέβοντας ορμητικά ερχόταν προς την ομάδα τους. Back! Back! Silence! The man cried. Πίσω, πίσω, σιωπή, φώναξε ο άνδρας. He was a scout who had been sent on before, and now brought tidings that a troop of 300 or 400 of the Turkish army were entering the defile, and would soon advance on the handful of men which Valency accompanied. Ήταν ανιχνευτής, που είχε σταλεί πιο μπροστά, και τώρα έφερνε είδηση ότι μια ομάδα 300 ή 400 Τούρκων εισέρχονταν στο φαράγγι. Και σύντομα θα προχωρούσαν εναντίον των λίγων ανδρών που συνόδευε ο Βάλενσι. The scout rode directly up to the leader, and made his report, adding. Ο ανιχνευτής κατευθύνθηκε κατευθείαν στον αρχηγό και έδωσε την αναφορά του, προσθέτοντας. We have yet time. Έχουμε ακόμη χρόνο. If we fall back but a quarter of a mile, there is a path I know, by which I can guide you across the mountain. On the other side we shall be safe. Αν υποχωρήσουμε μονάχα 1/4 του μιλίου, υπάρχει ένα μονοπατί που γνωρίζω μπορώ να σας οδηγήσω απέναντι από το βουνό από την άλλη πλευρά. Θα είμαστε ασφαλείς. A smile of scorn for a moment wreathed the lip of the chief at the word safety, but his face soon reassumed its usual sad composure. Ένα ηρωνικό χαμόγελο για μια στιγμή χάραξε τα χείλη του αρχηγού στο άκουσμα της λέξης. Ασφάλεια. Μα σύντομα το πρόσωπό του ξαναπήρε τη συνήθη θλιμμένη γαλήνη του. The troop had halted, each man bent his eye on the leader. Η ομάδα είχε σταματήσει, κάθε άνδρας έστρεφε το βλέμμα στον αρχηγό. Valency, in particular, marked the look of scorn, and felt that he would never retreat before danger. Ο Βάλενσι, ειδικά, παρατήρησε την έκφραση περιφρόνησης και αισθάνθηκε ότι δεν θα αποχωρούσε ποτέ μπροστά στον κίνδυνο. Comrades, the chief thus addressed his men, it shall never be said that Greeks fell back to make way for the destroyers. We will betake ourselves to our old warfare. Σύντροφοι, είπε έτσι ο αρχηγός τους άνδρες του, ποτέ δεν θα υποθεί ότι οι Έλληνες υποχώρησαν για να δώσουν χώρος τους ολετήρες, αστραφούμε στις παλιές μας μεθόδου απολέμου. Before we entered this olive wood, we passed a thick cover, where the dark jutting mountainside threw a deep shadow across our path, and the torrent drowned all sound of voice or hoof. Πριν μπούμε σε αυτό το ελαιόδασος, περάσαμε από πυκνή βλάστηση, όπου η σκοτεινή προεξοχή της πλαγιάς δημιουργούσε βαθιασκιά στο μονοπάτι μας. Και ορμητικός χήμαρος έπνιγε κάθε ηχοφωνή σιωπλής. There we shall find ambush, there the enemy will meet death. Εκεί θα στήσουμε ενέδρα, εκεί ο εχθρός θα συναντήσει τον θάνατο. He turned his horse's head, and in a few minutes reached the spot he named. The men were mostly eager for the fray, while one or two eyed the mountainside, and then the path that led to the village, which they had quitted that morning. Γύρισε το άλογό του, και μέσα σε λίγα λεπτά έφτασε στο σημείο που ανέφερε. Οι περισσότεροι άντρες ήταν ανυπόμονοι γιατί μάχη, ενώ ένας δυο κοίταζαν την πλαγιά και έπειτα το μονοπάτι που οδηγούσε στο χωριό, από το οποίο είχαν φύγει εκείνο το πρωί. The chief saw their look, and he glanced also at the English youth, who had thrown himself from his horse, and was busy loading and priming his arms. Ο αρχηγός πρόσεξε το βλέμμα του, ακέριξε επίσης μια ματιά στον Άγγλο νεαρό, που είχε κατέβει από το άλογο του και ήταν απασχολημένος γεμίζοντας και προετοιμάζοντας τα όπλα του. The chief rode up to him. Ο αρχηγός πλησίασε υπέβοντας προς το μέρος του. You are our guest and fellow traveler, he said, but not our comrade in the fight. Είσαι φιλοξενούμενος μας και συνοδοιπόρος, είπε, μα όχι συμπολεμιστής μας. We are about to meet danger. It may be that not one of us shall escape. Πρόκειται να αντιμετωπίσουμε κίνδυνο, είναι πιθανό κανείς μας να μην ξεφύγει. You have no injuries to avenge, no liberty to gain. You have friends, probably a mother, in your native land. Εσύ δεν έχεις να εκδικηθείς καμία αδικία,
ούτε να κερδίσεις κάποια ελευθερία. Έχεις φίλους, ίσως και μια μητέρα, στην πατρίδα σου. You must not fall with us. Δεν πρέπει να πέσεις μαζί μας. I am going to send a message to warn the village we last passed through. Do you accompany my messengers? Θα στείλω ανθρωπουά να ειδοποιήσουν το χωριό που περάσαμε, συνοδέψτε τους εσύ. Valency had listened attentively at first, but as the chief continued, his attention reverted to his task of loading his pistols. Γύρισε την προσοχή του πίσω στη δουλειά του με το γέμισμα των πιστολιών. The last words called a blush into his cheek. Τα τελευταία λόγια έκαναν το μάγουλό του να κοκκινήσει. You treat me as a boy, he cried. I may be one in aspect, but you shall find me a man in heart this day. Με αντιμετωπίζει σαν παιδί. Φώναξε, μπορεί να δείχνω έτσι. Μα σήμερα θα με βρεις άντρα στην καρδιά. You also young, I have not deserved your scorn. Κι εσύ είσαι νέος, δεν αξίζω την περιφρόνησή σου. The chief caught the youth's flashing eye. Ο αρχηγός εχμαλώτισε το αστραφτερό βλέμμα του νεαρού. He held out his hand to him, saying, Forgive me. Του έτεινε το χέρι, λέγοντάς του, συγχώρεσέ με. I will, said Valency, on one condition, give me a post of danger of honor. Θα το κάνω, είπε ο Βαλένσι, υπό έναν όρο δώσε μου θέση κινδύνου, θέση τιμής. You owe it to me in reparation of the insult you offered. Μου το χρωστάς, για να επανορθώσεις την προσβολή σου. Be it so, said the chief. Your place shall be at my side. Ας είναι, απάντησε ο αρχηγός, η θέση σου θα είναι δίπλα μου. A few minutes more and his dispositions were made. Two of the most downhearted of the troop were dispatched to alarm the village, the rest were placed behind the rocks, beneath the bushes. Wherever broken ground, or tuft of underwood, or fragment from the cliff, afforded shelter and concealment, a man was placed, while the chief himself took his stand on an elevated platform, and, sheltered by a tree, gazed upon the road. Λίγα λεπτά αργότερα, οι ετοιμασίες του είχαν γίνει. Δύο από του άπιο διστακτικούς άνδρες στάλθηκαν να ειδοποιήσουν το χωριό, οι υπόλοιποι τοποθετήθηκαν πίσω από βράχου ακάτω από θάμνους. Οπουδήποτε φπήρχε σπασμένο έδαφος ή αρεϊβλάστηση ή κομμάτι βράχου για κάλυψη. Προφυλαγμένος από ένα δέντρο, κοίταζε προς τον δρόμο. Soon the tramp of horses, the busy sound of feet and voices were heard, overpowering the rushing of the stream, and turban and musket could be distinguished as the enemy's troop threaded the defile. Γρήγορα ακούστηκαν ο καλπασμός των αλόγων και το πολυάσχολο βουητό από βήματα και φωνές. Σκεπάζοντας τον ήχο του ρέματος και ξεχώριζαν οι τουρμπάνοι και τα μουσκέτα. Καθώς το εχθρικό απόσπασμα περνούσε το φαράγγι. The shout of battle, the firing, the clash of weapons were over. Οι πολεμικές χιάχες, οι πυροβολισμοί, το τρίξιμο των όπλων είχαν τελειώσει. Above the crest of the hill, whose side had afforded ambush to the Greeks, the crescent moon hung, just about to dip behind. The stars in her train burnt bright as lamps floating in the firmament, while the fireflies flashed among the myrtle underwood and up the mountainside. And sometimes the steel of the arms strewn around dropped from the hand of the dead, caught and reflected the flashes of the celestial or earthly stars. Πάνω από την κορυφογραμμή του λόφου, στις οποίας στην πλαγιά είχαν βρει καταφύγιο οι Έλληνες. Κρεμόταν το μισοφέγγαρο, έτοιμο να βυθιστεί στη δύση τα άστρα που το συνόδευαν έκαιγαν λαμπερά σαν λιχνάρια στον ουρανό. Ενώ οι πηγολαμπίδες άστραφταν ανάμεσα στη μυρτιά και κατά την πλαγιά και που το ατσάλιτον. Σκορπισμένων όπλων, πεσμένων από τα χέρια των νεκρών. Άστραφτε στον απόϊχο των ουράνιων υγιεινων άστρων. The ground was strewn with the slain. Το έδαφος ήταν σπαρμένο με νεκρούς. Such of the enemy as had cut their way through were already far. The sound of their horses' hoofs had died away. Όσοι από τον εχθρό κατόρθωσαν να διασπάσουν τις γραμμές είχαν πια απομακρυνθεί,
ο ήχος από τις οπλές. Τον αλόγο τους είχε σβήσει. The Greeks who had fled across the mountain had reached a place of safety. None lay there but the silent dead, cold as the moonbeam that rested for a moment on their pale faces. Οι Έλληνες που είχαν διαφύγει μέσα από το βουνό έφτασαν σε ασφαλές σημείο, κανείς δεν έμενε εκεί πέρα. Εκτός από του ασιοπηλούς νεκρούς, κρύησαν τη σεληνιακή αχτίδα που έπεφτε για λίγο στα χλωμά τους. Πρόσωπα. All were still and motionless. Some lay on the hillside among the underwood, some on the open road. Horses and men had fallen, pell-mell, none moved, none breathed. Όλοι παρέμεναν ακίνητοι, άλλοι κοίτονταν στην πλαγιά μέσα στου αθάμνους, άλλοι στον ανοιχτό δρόμο, αλόγα και άντρες είχαν πέσει ανακατεμένα, κανείς δεν κινούταν, κανείς δεν ανέπνεε. Yet there was a sigh, it was lost in the murmur of the stream. A groan succeeded, and then a voice feeble and broken. My mother, my poor mother. Ωστόσο, ακούστηκε ένας αναστεναγμός, χάθηκε μέσα στο βουητό του ρέματος, ακολούθησε ένας βαρύς στεναγμός. Κι ύστερα μια αδύναμη, σπασμένη φωνή. Μητέρα μου, καημένη μάνα μου. The pale lips that spoke these words could form no other. A gush of tears followed. Τα χλωμαχίλη που άρθρωσαν αυτά τα λόγια δεν μπόρεσαν να πουν άλλο, κύλησαν δάκρυα άφθονα. The cries seemed to awake another form from among the dead. Η κραυγή φάνηκε να ξυπνά άλλη μια μορφή ανάμεσα στου άνεκρους. One of the prostrate bodies raised itself slowly and painfully on its arm. The eyes were filmy, the countenance pallid from approaching death. The voice was hollow yet firm that said, Who speaks? Who lives? Who weeps? Ένα από τα πεσμένα κορμιά ανασηκώθηκε αργά και βασανιστικά στο μπράτσο του. Τα μάτια του είχαν μια θολούρα, το πρόσωπό του χλωμό καθώς πλησίαζε ο θάνατος, η φωνή του κούφια. Κι όμως σταθερή, ρώτησε, ποιος μιλάει, ποιος ζει, ποιος κλαίει. The question struck shame to the wounded man. He checked his overflow of passionate sobbings. Το ερώτημα γέμισε ντροπή τον τραυματισμένο άντρα, ανάγκασε την πλημμύρα των συγκινημένων λυγμών του. Να σταματήσει. The other spoke again. It was not the voice of a Greek, yet I thought I had saved that gallant boy. The ball meant for him is now in my side. Speak again, young Englishman. On whom do you call? Ο άλλος μίλησε ξανά. Δεν ήταν φωνή Έλληνα, όμως νόμιζα ότι είχα σώσει εκείνο τον γενναίο νεαρό, η σφαίρα που προοριζόταν. Γαμαγιώτα, αυτόν βρίσκεται τώρα στη δική μου πλευρά. Μίλα ξανά, νεαρέ Άγγλεπιον, επικαλείσαι. On her who will weep my death too bitterly, on my mother, replied Valency, and tears would follow the loved name. Εκείνη που θα πενθήσει τον θάνατό μου με βαθύ πόνο, τη μητέρα μου, αποκρίθηκε ο Βαλένσι. Και δάκρυα ακολούθησαν το αγαπημένο της όνομα. Art thou wounded to death? Asked the chief. Είσαι τραυματισμένος θανάσιμα, ρώτησε ο αρχηγός. Thus unaided I must die, he replied. Yet, could I reach those waters I might live, I must try. And Valency rose. He staggered a few steps, and fell heavily at the feet of the chief. Χωρίς βοήθεια, θα πεθάνω. Απάντησε όμως, αν μπορούσα να φτάσω εκείνα τα νερά. Μπορεί να ζούσα, πρέπει να προσπαθήσω. Και ο Βάλενσι σηκώθηκε παραπατώντας μερικά βήματα, έπεσε με θόρυβο στα πόδια του αρχηγού. He had fainted. Είχε λιποθυμήσει. The Greek looked on the ghastly pallor of his face. He half rose, his own wound did not bleed, but it was mortal, and a deadly sickness had gathered round his heart, and chilled his brow, which he strove to master, that he might save the English boy. Ο Έλληνας κοίταξε την οχρότητα θανάτου στο πρόσωπό του, προσπάθησε να σηκωθεί, το δικό του τραύμα δεν αιμορραγούσε, μα ήταν θανάσιμο, και μια φωνική θολούρα τριγύριζε στην καρδιά του. Παγώνοντας το μέτωπό του, που όμως προσπάθησε να χαλιναγωγήσει, για να σώσει τον Άγγλο νεαρό. The effort brought cold drops on his brow, as he rose on his knees and stooped to raise the head of Valency. He shuddered to feel the warm moisture his hand encountered.
Η προσπάθεια έφερε κρύη υδρότα στο μέτωπό του, καθώς στηρίχθηκε στα γόνατα και έσκυψε να σηκώσει το κεφάλι του Βάλενση ανατρίχιασε νιώθοντας τη ζεστή υγρασία που άγγιζε το χέρι του. It is his blood, his lifeblood, he thought, and again he placed his head on the earth and continued a moment still, summoning what vitality remained to him to animate his limbs. Είναι το αίμα του, το αίμα της ζωής του, σκέφτηκε και έπειτα ακούμπησε ξανά το κεφάλι του στη γη. Και για λίγο έμεινε ακίνητος, προσπαθώντας να καλέσει όση ζωντάνια του είχε απομείνει. Για να κινήσει τα μέλη του. Then with a determined effort he rose, and staggered to the banks of the stream. Ύστερα, με αποφασισμένη προσπάθεια, σηκώθηκε και παραπάτησε ως την όχθη του ρέματος. He held a steel cap in his hand, and now he stooped down to fill it, but with the effort the ground slid from under him, and he fell. Κρατούσε ένα ατσάλινο κράνο στο χέρι, και έσκυψε να το γεμίσει με νερόμα με την προσπάθεια. Το έδαφος γλίστρισε κάτω από τα πόδια του και έπεσε. There was a ringing in his ears, a cold dew on his brow, his breath came thick, the cap had fallen from his hand, he was dying. Ένας βόμβος πλημμύρισε τα αυτιά του, κρύος υδρότα σκύλισε στο μέτωπό του, η ανάσα του γινόταν βαριά, το κράνος είχε φύγει από το χέρι του, πέθαινε. The bough of a tree, shot off in the morning's melee, lay near. The mind even of a dying man can form swift, unerring combinations of thought. It was his last chance, the bough was plunged in the waters, and he scattered the grateful reviving drops over his face. Το κλαδί ενός δέντρου, που είχε κοπεί στη συμπλοκή του πρωινού, βρισκόταν κοντά, ο νους. Ακόμη και ενός ετοιμοθάνατου, μπορεί να σχηματίσει γρήγορους. Αλάθη του ασυνειρμούς, ήταν η ίστατη ευκαιρία του βύθισε το κλαδί στο νερό και ράντισε ευγνώμονα. Αναζωογονητικά σταγόνες στο πρόσωπό του. Vigor returned with the act, and he could stoop and fill the cap, and drink a deep draught, which for a moment restored the vital powers. Η δύναμη ξαναγύρισε με αυτήν την πράξη, κι έτσι μπόρεσε να σκύψει. Να γεμίσει το κράνος και να πει μια βαθιά γουλιά, που για λίγο αποκατέστησε τις ζωτικές του δυνάμεις. And now he carried water to Valency. He dipped the unfolded turban of a Turk in the stream, and bound the youth's wound, which was a deep saber cut in the shoulder, that had bled copiously. Και τώρα μετέφερε νερό στον Βάλενση, βούτυξε έναν ξετυλιγμένο τουρκικοσάρι στο ρέμα και έδεσε το τραύμα του νεαρού, που ήταν μια βαθιά σπαθιά στον ώμο, η οποία είχε αιμορραγήσει πολύ. Valency revived, life gathered warm in his heart, his cheeks, though still pale, lost the ashy hue of death, his limbs again seemed willing to obey his will, he sat up, but he was too weak, and his head dropped. Ο Βάλενση συνήλθε, η ζωή ζέστανε και πάλι την καρδιά του, τα μάγουλά του, αν και παρέμεναν χλωμά. Έχασαν την νεκρική του σωχρότητα, τα μέλη του έμοιαζαν να αυπακούν ξανά τη θέληση του σηκώθηκε. Καθιστός, αλλά ήταν πολύ αδύναμος, και το κεφάλι του έγειρε. As a mother tending her sick firstborn, the Greek chief hovered over him. He brought a cloak to pillow his head. As he picked up this, he found that some careful soldier had brought a small bag at his saddle-bow, in which was a loaf and a bunch or two of grapes. He gave them to the youth who ate. Σαν μητέρα που περιθάλπει το άρρωστο πρωτότοκό της. Ο Έλληνας αρχηγός στεκόταν από πάνω του, έφερε έναν μανδύα για να στηρίξει το κεφάλι του καθώς τον σήκωνε. Ανακάλυψε πως κάποιος προνοητικός στρατιώτης είχε φέρει μια μικρή σακούλα στη σέλα του, όπου υπήρχε ένα καρβέλι ψωμί και ένα-δυο τσαμπιά σταφύλια, τα έδωσε στο νεαρό, που έφαγε. Valency now recognized his savior. At first he wondered to see him there, tending on him, apparently unhurt, but soon the chief sank to the ground, and Valency could mark the rigidity of feature and ghastliness of aspect that portended death. Ο Βάλενση τώρα αναγνώρισε τον σωτήρα του, αρχικά απορούσε βλέποντας τον εκεί να τον φροντίζει. Φαινομενικά αλόβητος μα γρήγορα ο αρχηγός οριάστηκε στο έδαφος. Και ο Βάλενση διέκρινε τη σκληρή έκφραση και τη φρικτή όψη που προμήνυαν τον θάνατο. In his turn he would have assisted his friend, but the chief stopped him. You die if you move, he said.
Your wound will bleed afresh, and you will die, while you cannot aid me. Με τη σειρά του, ο Βάλενσι θα είχε βοηθήσει τον φίλο του, μα ο αρχηγός τον σταμάτησε. Θα πεθάνεις αν κουνηθείς. Είπε, το τραύμα σου θα αιμορραγήσει ξανά, και εσύ θα χαθείς, ενώ δεν μπορείς να με βοηθήσεις. I too must wait, not for help, but for death. Κι εγώ πρέπει να περιμένω, όχι βοήθεια, μα τον θάνατο. It is soothing even to me to die here beneath this sky, with the murmurs of yonder stream in my ear, the shadows of my native mountains thrown athwart. Είναι παρήγορο ακόμη και για μένα να πεθάνω εδώ, κάτω από αυτόν τον ουρανό. Με το μουρμουριτό εκείνου του ριακιού στα αυτιά μου. Τις σκιές των βουνών της πατρίδας μου να πέφτουν γύρω. Could aught save me, it would be the balmy airs of this most blessed night. My soul feels the bliss, though my body is sick and fast stiffening in death. Αν κάτι μπορούσε να με σώσει, θα ήταν οι ανάλαφροι αγέριδες αυτής της ευλογημένης νύχτας, η ψυχή μου νιώθει τη μακαριότητα. Αν και το σώμα μου υποφέρει και σκληραίνει γρήγορα προς τον θάνατο. Such was not the hour when she died whom soon I shall meet, my Euphrasia, my own sweet sister in heaven. Αυτή δεν ήταν η ώρα όταν πέθανε εκείνη, που σύντομα θα ανταμώσω, η Εφρασία μου, η γλυκιά μου αδελφή. Στον παράδεισο. It was strange, Valency said, that at such an hour, but half saved from death, and his preserver in the grim destroyer's clutches, that he should feel curiosity to know the Greek chief's story. Ήταν παράξενο, είπε ο Βαλένσι, πως σε μια τέτοια στιγμή, μισοσώος από τον θάνατο. Ενώ ο σωτήρας του βρισκόταν στα νύχια του τρομερού ολετήρα. Εκείνος να νιώθει την περιέργεια να μάθει την ιστορία του Έλληνα αρχηγού. His youth, his beauty, his valor, the act, which Valency well remembered, of his springing forward so as to shield him with his own person, his last words and thoughts devoted to the soft recollection of a beloved sister, awakened an interest beyond even the present hour, fraught as it was with the chances of life and death. Η νιώτη του, η ομορφιά του, η ανδρεία του, η πράξη που ο Βάλενσι θυμόταν καλά. Όταν εκείνος όρμησε μπροστά για να τον προστατέψει με τίδιο του το σώμα, ταύστα τα λόγια καίει. Σκέψεις του στραμμένες στη γλυκιά ανάμνηση μιας αγαπημένης αδελφής, ξεσήκωναν ένα ενδιαφέρον. Που ξεπερνούσε ακόμη και την παρούσα στιγμή, παρότι αυτή ήταν γεμάτη πιθανότητες ζωής και θανάτου. He questioned the chief. Τον ρώτησε σχετικά ο αρχηγός. Probably fever had succeeded to his previous state of weakness, imparted a deceitful strength, and even inclined him to talk. For thus dying, unaided and unsheltered, with the starry sky overhead, he willingly reverted to the years of his youth, and to the miserable event which a few months before had eclipsed the sun of his life and rendered death welcome. Πιθανότατα ο πυρετός που ακολούθησε την προηγούμενη αδυναμία του έδωσε μια απατηλή δύναμη. Και ακόμη τον παρακινούσε να μιλήσει διότι, πεθαίνοντας έτσι, χωρίς βοήθεια και καταφύγιο. Με τον έναστρο ουρανό από πάνω του, επέστρεψε πρόθυμα στα χρόνια της νιώτης του και στο τραγικό γεγονός. Που λίγου αμήνες πριν είχε σβήσει τον ήλιο της ζωής του και έκανε τον θάνατο καλοδεχούμενο. They, brother and sister, Constantine and Euphrasia, were the last of their race. Εκείνοι, αδελφός και αδελφή, Κωνσταντίνος και Εφρασία, ήταν οι τελευταίοι του γένουά τους. They were orphans. Their youth was passed under the guardianship of the brother by adoption of their father, whom they named Father, and who loved them. Ήταν ορφανοί τα νεανικά του άχρονια, κύλησαν υπό την κυδαιμονία ενός θετού αδελφού του πατέρα τους, τον οποίο αποκαλούσαν πατέρα και ο οποίος τους αγαπούσε. He was a glorious old man, nursed in classic lore, and more familiar with the deeds of men who had glorified his country several thousand years before than with any more modern names. Ήταν ένας υπέροχος γέροντας, θρεμμένος με την κλασική παιδεία και πιο εξοικειωμένος με τις πράξεις ανδρών που είχαν δοξάσει τη χώρα του εδώ και χιλιάδες χρόνια, παρά με οποιαδήποτε πιο σύγχρονα ονόματα. Yet all who had ever done and suffered for Greece were embalmed in his memory, and honored as martyrs in the best of causes.
Ωστόσο, όσοι είχαν κάνει και υποφέρει για την Ελλάδα ήταν σαν να είχαν βαλσαμωθεί στη μνήμη του και τιμώνταν ως μάρτυρες τη σπουδαιότερη υπόθεση. He had been educated in Paris, and traveled in Europe and America, and was aware of the progress made in the science of politics all over the civilized world. Είχε μορφωθεί στο Παρίσι και ταξιδέψει στην Ευρώπη και την Αμερική. Και γνώριζε την πρόοδο που είχε γίνει στις πολιτικές επιστήμες σε ολόκληρο τον πολιτισμένο κόσμο. He felt that Greece would soon share the benefits to arise from the changes then operating, and he looked forward at no distant day to its liberation from bondage. Πίστευε πως η Ελλάδα σύντομα θα συμμεριζόταν τα ωφέλη που προέκυπταν από τις τότε αλλαγές. Και περίμενε πως δεν ήταν μακριά η ημέρα που θα απελευθερωνόταν από τα δεσμά. He educated his young ward for that day. Προετοίμασε τον νεαρό προστατευόμενό του για εκείνη την ημέρα. Had he believed that Greece would have continued hopelessly enslaved, he had brought him up as a scholar and a recluse. But assured of the impending struggle, he made him a warrior. He implanted a detestation of the oppressor, a yearning love for the sacred blessings of freedom, a noble desire to have his name enrolled among the deliverers of his country. Αν πίστευε πως η Ελλάδα θα έμενε για πάντα σε απελπιστική σκλαβιά, θα τον μεγάλωνε σαν λόγιο και ερημίτη όμως, βέβαιος για τον επικείμενο αγώνα. Τον έκανε πολεμιστή του ενστάλαξε την απέχθεια προς τον δυνάστη. Τη λαχτάρα για τερά αγαθά της ελευθερίας, τον ευγενικό πόθο να καταχωρηθεί το όνομά του ανάμεσα στους ελευθερωτές της πατρίδας του. The education he bestowed on Euphrasia was yet more singular. Η μόρφωση που πρόσφερε στην Ευφρασία ήταν ακόμη πιο ξεχωριστή. He knew that though liberty must be bought and maintained by the sword, yet that its dearest blessings must be derived from civilization and knowledge, and he believed women to be the proper fosterers of these. Ήξερε πως, αν και η ελευθερία πρέπει να κερδιθεί και να διατηρηθεί με το σπαθί, τα πιο πολυτίμα αγαθά της πηγάζουν από τον πολιτισμό και τη γνώση και πίστευε ότι οι γυναίκες είναι οι κατάλληλες τροφές για αυτά. They cannot handle a sword nor endure bodily labor for their country, but they could refine the manners, exalt the souls, impart honor and truth, and wisdom to their relatives and their children. Δεν μπορούν να χειριστούν ξύφος ούτε να αυπομείνουν σωματικό μόχθο για την πατρίδα τους. Μπορούν όμως να εξευγενήσουν τα ήθη, να εξυψώσουν τις ψυχές, να μεταδώσουν τιμή, αλήθεια και σοφία του ασυγγενείς και στα παιδιά τους. Euphrasia, therefore, he made a scholar. Έτσι, έκανε την Ευφρασία λόγια. By nature, she was an enthusiast and a poet. Εκ φύσεως, ήταν ενθουσιώδης και ποιητική ψυχή. The study of the classic literature of her country corrected her taste and exalted her love of the beautiful. Η μελέτη της κλασικής λογοτεχνίας της πατρίδας της εξευγέννησε την αισθητική της και ξύψωσε την αγάπη της για το ωραίο. While a child, she improvised passionate songs of liberty, and as she grew in years and loveliness, and her heart opened to tenderness, and she became aware of all the honor and happiness that a woman must derive from being held the friend of man, not his slave, she thanked God that she was a Greek and a Christian, and holding fast by the advantages which these names conferred, she looked forward eagerly to the day when Mohammedanism should no longer contaminate her native land, and when her countrywomen should be awakened from ignorance and sloth in which they were plunged, and learn that their proper vocation in the creation was that of mothers of heroes and teachers of sages. Ως παιδί, αυτοσχεδίαζε φλογερά τραγούδια ελευθερίας και καθώς μεγάλωνε σε χρόνια και ομορφιά, και η καρδιά της άνοιγε στην τρυφερότητα, συνειδητοποίησε όλη την τιμή και την ευτυχία που μπορεί να αντλήσει μια γυναίκα όταν θεωρείται φίλη του άντρα και όχι δούλη του. Τότε ευχαριστούσε τον Θεό που ήταν Ελληνίδα και χριστιανή και, αξιοποιώντας τα πλεονεκτήματα που της έδιναν αυτά τα ονόματα, προσδοκούσε με ένταση τη μέρα που ο μωαμεθανισμός δεν θα μόλυνε πια τη γενέθλια γη της. Κι όταν οι συμπατριώτησές της θα ξυπνούσαν από την άγνοια και την αδράνεια όπου βυθίζονταν και θα μάθαιναν πως η σωστή τους αποστολή στη δημιουργία ήταν να γίνονται μητέρες ηρώων και δασκάλες σοφών. Her brother was her idol,
her hope, her joy. Ο αδελφός της ήταν το ειδωλό της, η ελπίδα της, η χαρά της. And he who had been taught that his career must be that of deeds, not words, yet was fired by her poetry and eloquence to desire glory yet more eagerly, and to devote himself yet more entirely and with purer ardor to the hope of one day living and dying for his country. Και εκείνος, που είχε διδαχθεί πως η σταδιοδρομία του έπρεπε να βασίζεται σε πράξεις και όχι σε λόγια. Εμπνεόταν από την ποίηση και την ευγλωτία της, επιθυμώντας ακόμα εντονότερα τη δόξα. Αφιερώνοντας τον εαυτό του πιο ολοκληρωτικά και με αγνότερο ζήλο στην ελπίδα ότι μια μέρα θα ζούσε. Και θα πέθαινε για την πατρίδα του. The first sorrow the orphans knew was the death of their adopted father. Η πρώτη λύπη που βίωσαν τα ορφανά ήταν ο θάνατος του θετού του απατέρα. He descended to the grave full of years and honor. Κατέβηκε στον τάφο πλήρης ημερών και τιμής. Constantine was then 18. His fair sister had just entered her 15th year. Ο Κωνσταντίνος ήταν τότε 18, η όμορφη αδελφή του μόλις είχε μπει στα 15 της χρόνια. Often they spent the night beside the revered tomb of their lost friend, talking of the hopes and aspirations he had implanted. Συχνά περνούσαν τη νύχτα δίπλα στον σεβάσμιο τάφο του χαμένου προστάτη τους. Μιλώντας για τις ελπίδες και τις φιλοδοξίες που εκείνος τους είχε εμφυσίσει. The young can form such sublime, such beautiful dreams. Οι νέοι μπορούν να πλάσουν τόσο ψηλά, τόσο όμορφα όνειρα. No disappointment, no evil, no bad passion shadows their glorious visions. Καμιά απογοήτευση, κανένα κακό, κανένα φαύλο πάθος δεν σκάζει τα φπέροχα οράματά τους. To dare and do greatly for Greece was the ambition of Constantine. Το να τολμήσει και να πράξει μεγάλα για την Ελλάδα ήταν η φιλοδοξία του Κωνσταντίνου. To cheer and watch over her brother, to regulate his wilder and more untaught soul, to paint in celestial colors the bourne he tended towards by action, were Euphrasia's tasks. Το να ενθαρρύνει και να προσέχει τον αδελφό της, να ρυθμίζει την πιο άγρια και αδιαμόρφωτη ψυχή του. Να βάφει με ουράνια χρώματα τον σκοπό προς τον οποίο εκείνος κατευθυνόταν με πράξεις. Ήταν τα καθήκοντα της Εφρασίας. There is a heaven, said the dying man as he told his tale. There is a paradise for those who die in the just cause. Υπάρχει παράδεισος, είπε ο ετοιμοθάνατος καθώς διηγούταν την ιστορία του. Υπάρχει ένας ουράνιος τόπος για όσου απεθαίνουν σε δίκαιη υπόθεση. I know not what joys are there prepared for the blessed, but they can scarcely transcend those that were mine as I listened to my own sweet sister, and felt my heart swell with patriotism and fond, warm affection. Δεν ξέρω τι χαρές είναι ετοιμασμένες εκεί για του αμακάριους, αλλά δύσκολα θα ξεπεράσουν εκείνες που ένιωθα ακούγοντας τη δική μου γλυκιά αδελφή, ενώ η καρδιά μου πλημμύριζε από πατριωτισμό και τρυφερή ζεστή αγάπη. At length there was a stir through the land, and Constantine made a journey of some distance, to confer with the Capitani of the mountains, and to prepare for the outbreak of the revolution. Τελικά επικράτησε αναβρασμός στη χώρα, και ο Κωνσταντίνος ταξίδεψε αρκετά μακριά. Για να συναντηθεί με του Καπετανεουά των βουνών και να προετοιμαστεί για το ξέσπασμα της Επανάστασης. The moment came, sooner even than he expected. Η στιγμή ήρθε, πιο γρήγορα από όσο περίμενε. As an eagle chained when the iron links drop from him, and with clang of wing and bright undazzled eye he soars to heaven, so did Constantine feel when freedom to Greece became the war cry. Όπως ένας αετός αλυσοδεμένος που πέφτουντα σιδερένια δεσμά του, και με χτύπο φτερών και αστραφτερό. Αδάμαστο βλέμμα ανυψώνεται στον ουρανό, έτσι ένιωσε ο Κωνσταντίνος όταν το σύνθημα του πολέμου έγινε η ελευθερία για την Ελλάδα. He was still among the mountains when first the echoes of his native valleys repeated that animating, that sacred word. Ήταν ακόμα στα βουνά όταν, για πρώτη φορά, οι ηχό των πατρίδων κοιλάδων αντίχησαν εκείνη τη ζωοφόρο ιερή λέξη. Instead of returning as he intended to his Athenian home, he was hurried off to western Greece, and became a participator in a series of warlike movements,
the promised success of which filled him with transport. Αντί να γυρίσει, όπως σκόπευε, στο αθηναϊκό του σπίτι, βρέθηκε εσπευσμένα στη Δυτική Ελλάδα. Κι έγινε συμμέτοχος σε μια σειρά πολεμικών επιχειρήσεων, των οποίων η αναμενόμενη επιτυχία τον γέμισε ενθουσιασμό. Suddenly, a pause came in the delirium of joy which possessed his soul. Ξάφνου, μέσα σε αυτή την εκστατική χαρά που πλημμύριζε την ψυχή του, ήρθε μια παύση. He received not the accustomed letters from his sister, missives which had been to him angelic messengers, teaching him patience with the unworthy, hope in disappointment, certainty of final triumph. Δεν έλαβε τα συνηθισμένα γράμματα από την αδελφή του, επιστολές που του έμοιαζαν με αγγελικές. Αποστολές, διδάσκοντάς του υπομονή απέναντι στο ανάξιο, ελπίδα μέσα στην απογοήτευση, βεβαιότητα για την τελική νίκη. Those dear letters ceased, and he thought he saw in the countenances of his friends around a concealed knowledge of evil. Αυτά τα αγαπημένα γράμματα σταμάτησαν και ο Κωνσταντίνος πίστεψε ότι έβλεπε στο πρόσωπο των φίλων του μια κρυφή επίγνωση κάποιου κακού. He questioned them. Their answers were evasive. Του αρώτησε για απαντήσεις τους ήταν υπεκφυγές. At the same time, they endeavored to fill his mind with the details of some anticipated exploit in which his presence and cooperation was necessary. Παράλληλα, προσπαθούσαν να γεμίσουν το μυαλό του με λεπτομέρειες κάποιου μελλοντικού κατορθώματος, στο οποίο η παρουσία και η συνεργασία του ήταν απαραίτητη. Day after day passed. He could not leave his post without injury to the cause, without even the taint of dishonor. Περνούσαν ημέρες δεν μπορούσε να εγκαταλείψει τη θέση του δίχως να βλάψει τον αγώνα, δίχως καντιρετσινιά της ατίμωσης. He belonged to a band of Albanians, by whom he had been received as a brother, and he could not desert them in the hour of danger. Ανήκε σε μια ομάδα Αλβανών, που τον είχαν δεχθεί σαν αδελφό, και δεν μπορούσε να τους εγκαταλείψει στην κρίσιμη στιγμή. But the suspense grew too terrible, and at length, finding that there was an interval of a few days which he might call his own, he left the camp, resting neither day nor night. Dismounting from one horse only to bestride another, in 48 hours he was in Athens before his vacant, desecrated home. Μα η αγωνία έγινε ανυπόφορη και τελικά, βρίσκοντας ότι είχε λίγες μέρες που μπορούσε να διαθέσει. Έφυγε από το στρατόπεδο, χωρίς να ξεκουραστεί μέρα ή νύχτα αλλάζοντας άλογα αντί να σταματήσει. Σε 48 ώρες βρέθηκε στην Αθήνα, μπροστά στο έρημο, βεβηλωμένο σπίτι του. The tale of horror was soon told. Η ιστορία της φρίκης αφηγούνταν σύντομα. Athens was still in the hands of the Turks. The sister of a rebel had become the prey of the oppressor. Η Αθήνα βρισκόταν ακόμη στα χέρια των Τούρκων, η αδελφή ενός επαναστάτη είχε γίνει το λάφυρο του δυνάστη. She had none to guard her. Δεν είχε κανένα να την προστατεύσει. Her matchless beauty had been seen and marked by the son of the Pasha. She had for the last 2 months been immured in his harem. Η ασύγκριτη ομορφιά της είχε πέσει στην αντίληψη του γιου του Πασά του τελευταίους 2 μήνες ζούσε φυλακισμένη στο χαρέμι του. Despair is a cold, dark feeling, said the dying warrior. If I may name that despair which had a hope, a certainty, an aim. Η απελπισία είναι ψυχρό, σκοτεινό συναίσθημα, είπε ο ετοιμοθάνατος πολεμιστής, αν μπορώ να ονομάσω έτσι την απόγνωση που συνοδευόταν από ελπίδα, βεβαιότητα, σκοπό. Had Euphrasia died I had wept. Αν η Εφρασία είχε πεθάνει, θα είχα κλάψει. Now my eyes were horn, my heart stone. Τώρα τα μάτια μου έγιναν κέρατο, η καρδιά μου πέτρα. I was silent. Ήμουν σιωπηλός. I neither expressed resentment nor revenge. Δεν εξέφρασα ούτε οργή ούτε εκδίκηση. I concealed myself by day. At night I wandered round the tyrant's dwelling. Κρυβόμουν τη μέρα τη νύχτα τριγυρνούσα γύρω από την κατοικία του τυράννου. It was a pleasure palace, one of the most luxurious in our beloved Athens. Ήταν ένα παλάτι θέρετρο, από τα πιο πολυτελή στην αγαπημένη μας Αθήνα.
At this time it was carefully guarded. My character was known and Euphrasia's worth, and the oppressor feared the result of his deed. Τότε φυλασσόταν πολύ αυστηρά ο χαρακτήρας μου ήταν γνωστός. Όπως και η αξία της Εφρασίας και ο δυνάστης φοβόταν το τίμημα της πράξης του. Still, under shadow of darkness, I drew near. Ωστόσο, μες στο σκοτάδι πλησίαζα κρυφά. I marked the position of the women's apartments, I learned the number, the length of the watch, the orders they received, and then I returned to the camp. Σημείωσα τη θέση των γυναικείων διαμερισμάτων, έμαθα τον αριθμό τους, τη διάρκεια της φρουράς, τις διαταγές που είχαν, και έπειτα γύρισα στο στρατόπεδο. I revealed my project to a few select spirits. Αποκάλυψα το σχέδιό μου σε λίγες εκλεκτές ψυχές. They were fired by my wrongs and eager to deliver my Euphrasia. Εξάφθηκαν από την αδικία μου και λαχταρούσαν να σώσουν την Εφρασία μου. Constantine broke off, a spasm of pain shook his body. Ο Κωνσταντίνος σταμάτησε, ένας σπασμός πόνου ταρακούνησε το σώμα του. After this had passed he lay motionless for a few minutes, then starting up as fever and delirium, excited by the exertion of speaking, increased by the agonies of recollection, at last fully possessed him. Όταν αυτό υποχώρησε, έμεινε ακίνητος για λίγα λεπτά έπειτα τινάχτηκε. Καθώς ο πυρετός και το παραλήρημα, που κλιμακώθηκαν από τη σωματική κόπωση και τα βασανιστικά βιώματα της μνήμης, τον κυρίευσαν εντελώς. What is this? He cried. Fire! Yes, the palace burns. Τι είναι αυτό? Φώναξε. Φωτιά! Ναι, το παλάτι φλέγεται. Do you not hear the roaring of the flames and thunder too, the artillery of heaven leveled against the unblessed? Δεν ακούτε το βροντερό ήχο της φωτιάς και τη βροντή επίσης, το πυροβολικό του ουρανού ενάντια στους καταραμένους? Ha! A shot he falls, they are driven back, now fling the torches, the wood crackles, there are the women's rooms, ha! Poor victims! Lo! You shudder and fly. Χα! Πυροβολισμός, πέφτει. Τους αποθούμε, ρίξτε τις δάδες τώρα, το ξύλο τρίζει, εκεί. Εκεί είναι τα διαμερίσματα των γυναικών, χα! Καημένα θύματα, να, τρέμετε και φεύγετε. Fear not. Give me only my Euphrasia, my own Euphrasia. Μη φοβάστε, δώστε μου μόνο την Εφρασία μου, τη δική μου Εφρασία. No disguise can hide thee, dressed as a Turkish bride crowned with flowers, thy lovely face, the seat of unutterable woe, still, my sweet sister, even in this smoke and tumult of this house, thou art the angel of my life. Καμιά μεταμφίεση δεν μπορεί να σε κρύψει, ντυμένη σαν τουρκάλα νύφη στεφανωμένη με λουλούδια. Το όμορφο πρόσωπό σου, πλημμυρισμένο από ανίποτη οδύνη, κι όμως, γλυκιά μου αδελφή. Ακόμη και μέσα στον καπνό και τον χαλασμό αυτού του οίκου, είσαι ο άγγελος της ζωής μου. Spring into my arms, poor frightened bird. Cling to me, it is herself, her voice. Her fair arms are round my neck. What ruin, what flame, what choking smoke, what driving storm can stay me? Πήδα στην αγκαλιά μου, τρομαγμένο, καημένο πουλικράτα με σφιχτά, είναι η ίδια, η φωνή της, τα όμορφα χέρια της τυλίγονται στον λαιμό. Μου, ποια καταστροφή, ποια φωτιά, ποιος πνιγερός καπνός, ποια μανιασμένη θύελλα μπορεί να με σταματήσει. Soft! The burning breach is past, there are steps, gently, dear one, I am firm, fear not. What eyes glare? Fear not, Euphrasia, he is dead. The miserable retainers of the tyrant fell beneath our onset, ha! A shot! Gracious Panagia, is this thy protection? Ήρεμα. Η φλεγόμενη δίωδος ξεπεράστηκε, να σκαλοπάτια, με προσοχή, αγαπημένη, εγώ αντέχω, μη φοβάσαι. Ποια μάτια γυαλίζουν εκεί, μη φοβάσαι, Εφρασία, είναι νεκρός, οι άθλοι δούλοι του τυράννου έπεσαν υπό την επίθεσή μας, χα! Ένας πυροβολισμός, Παναγία μου, αυτή είναι η προστασία σου. Thus did he continue to rave. The onset, the burning of the palace, the deliverance of his sister, all seemed to pass again vividly as if in present action. Έτσι συνέχισε να παραλυρεί. Η επίθεση, το φλεγόμενο παλάτι,
η απελευθέρωση της αδελφής του. Όλα περνούσαν πάλι ζωντανά, σαν να συνέβαιναν στο τώρα. His eyes glared, he tossed up his arms, he shouted as if calling his followers around him, and then in tones of heartfelt tenderness he addressed the fair burden he fancied that he bore, till with a shriek he cried again, "A shot!" and sank to the ground as if his heartstrings had broken. Τα μάτια του γυάλιζαν, δίναζε τα χέρια του, φώναζε λες και καλούσε του ασυντρόφουα του γύρω του κι. Έπειτα, με το νους εγκάρδιας τρυφερότητας, μιλούσε στο όμορφο βάρος που φανταζόταν ότι βαστούσε, μέχρι που, με μια κραυγή, φώναξε ξανά. Πυροβολισμός, και κατέρευσε σαν να είχαν σπάσει τα νεύρα της καρδιάς του. An interval of calm succeeded, he was exhausted, his voice was broken. Ακολούθησε ένα διάστημα ηρεμίας, είχε εξαντληθεί, η φωνή του είχε σπάσει. What have I told thee? He continued feebly. I have said how a mere handful of men attacked the palace, and drove back the guards, how we strove in vain to make good our entrance, fresh troops were on their way, there was no alternative, we fired the palace. Τι σου είπα? Συνέχισε ασθενικά, είπα πως μια μικρή ομάδα επιτέθηκε στο παλάτι και απόθυσε του άφρου ρούς, πως. Προσπαθήσαμε μάταια να μπούμε, νέα στρατεύματα έρχονταν, δεν υπήρχε άλλη λύση, βάλαμε φωτιά στο παλάτι. Deep in the seclusion of the harem, the women had retreated, a herd of frightened deer. Βαθιά μέσα στο απομονωμένο χαρέμι είχαν υποχωρήσει οι γυναίκες, σαν αγέλη τρομαγμένων ελαφιών. One alone stood erect. Μία μονάχα στεκόταν ορθή. Her eyes bent on the intruders, a dagger in her hand, majestic and fearless, her face was marked with traces of past suffering, but at the moment the stern resolution her soft features expressed was more than human. Τα μάτια της πάνω στους εισβολείς, με ένα στιλέτο στο χέρι, μεγαλοπρεπής και ατρόμητη. Το πρόσωπο της έφερε τέχνη περασμένης ταλαιπωρίας. Μα εκείνη τη στιγμή η ατράνταχτη αποφασιστικότητα των απαλών χαρακτηριστικών της ξεπερνούσε το ανθρώπινο μέτρο. The moment she saw me, all was changed. The angel alone beamed in her countenance. Τη στιγμή που με είδε, όλα άλλαξαν, ο άγγελος μονάχα ακτινοβολούσε στο πρόσωπό της. Her dagger fell from her hand, she was in my arms, I bore her from the burning roof, the rest you know. Have I not said it? Το στιλέτο έπεσε από το χέρι της, βρέθηκε στην αγκαλιά μου, την πήρα μακριά από τη φλεγόμενη στέγη. Τα υπόλοιπα τα ξέρεις, δεν τα είπα. Some miscreant, who survived the slaughter, and yet lay as dead on the earth, aimed a deadly shot. Κάποιος αχρείος, που είχε επιζήσει της φαγής και κοιτόταν στη γη προσποιούμενο στο νεκρό. Σημάδεψε με έναν φωνικό πυροβολισμό. She did not shriek. Δεν ούρλιαξε. At first she clung closer to my neck, and then I felt her frame shiver in my arms and her hold relax. Αρχικά κράτησε τον λαιμό μου πιο σφιχτά, κι ύστερα ένιωσα το κορμί της να τρέμει στα χέρια μου και τη λαβή της να χαλαρώνει. I trusted that fear alone moved her, but she knew not fear, it was death. Πίστεψα πως ήταν ο φόβος που την κινούσε, όμως εκείνη δεν γνώριζε φόβο, ήταν ο θάνατος. Horses had been prepared and were waiting. A few hours more, and I hoped to be on our way to the west, to that portion of Greece that was free. Είχαμε έτοιμα άλογα, που περίμεναν σε λίγες ώρες επιπλέον, ευελπιστούσαν να βρισκόμασταν στον δρόμο προς τη Δύση. Στη μεριά της Ελλάδας που ήταν ελεύθερη. But I felt her head fall on my shoulder. Μα ένιωσα το κεφάλι της να πέφτει στον ώμο μου. I heard her whisper, I die, my brother. Carry me to our father's tomb. Την άκουσα να ψιθυρίζει, πεθαίνω, αδερφέ μου, πήγαινε με στον τάφο του πατέρα μας. My soul yearned to comply with her request, but it was impossible. Η ψυχή μου λαχταρούσε να εκπληρώσει την επιθυμία της, όμως ήταν αδύνατο. The city was alarmed, troops gathering from all quarters. Η πόλη ήταν σε συναγερμό, στρατεύματα συγκεντρώνονταν από παντού. Our safety lay in flight, for still I thought that her wound was not mortal. Η ασφάλειά μας βρισκόταν στη φυγή, αφού πίστευα ακόμη ότι το τραύμα της δεν ήταν θανάσιμο. I bore her to the spot where we had left our horses. Τη μετέφερα εκεί όπου είχαμε αφήσει τα άλογά μας.
Here 2 or 3 of my comrades speedily joined me. They had rescued the women of the harem from the flames, but the various sounds denoting the advance of the Turkish soldiery caused them to hurry from the scene. Εκεί με συνάντησαν γρήγορα 2-3 σύντροφοί μου είχαν σώσει τις γυναίκες του χαρεμιού από τις φλόγες, αλλά οι ποικίλοι θόρυβοι που έδειχναν πως έρχονταν τουρκικά στρατεύματα τους ανάγκασαν να φύγουν. Βιαστικά. I leapt on my horse and placed my sweet sister before me, and we fled amain through desert streets. I well knew how to choose, and along the lanes of the suburbs into the open country, where, deviating from the high road, along which I directed my companions to proceed in all haste, alone with my beloved burden, I sought a solitary, unsuspected spot among the neighboring hills. Πήδηξα στο άλογό μου, έβαλα την αγαπημένη μου αδελφή μπροστά μου. Και φύγαμε τρέχοντας από άδειους δρόμου που ήξερα πως να επιλέξω. Και μέσα από τα σοκάκια των προαστίων στην ανοιχτήβπεθρο, όπου, απομακρυνόμενος από τον κεντρικό δρόμο, προς τον οποίο καθοδήγησα του ασυντρόφου άμουνα. Τρέξουν, μόνος με το αγαπημένο βάρος μου, αναζήτησα μια ερημική, απροσδόκητη τοποθεσία στα γειτονικά υψώματα. The storm which had ceased for a time now broke afresh. The deafening thunder drowned every other sound, while the frequent glare of the lightning showed us our path. My horse did not quail before it. Η καταιγίδα, που είχε κοπάσει για λίγο, ξέσπασε ξανά η εκοφαντική βροντή σκέπαζε κάθε άλλον ήχο. Ενώ οι συχνές αστραπές μας έδειχναν τον δρόμο το άλογο μου δεν κιότεψε. Euphrasia still lay clinging to me. No complaint escaped her. A few words of fondness, of encouragement, of pious resignation, she now and then breathed forth. Η Εφρασία παρέμενε γαντζωμένη πάνω μου δεν ξεστόμησε κανένα παράπονο μονάχα λίγα. Λόγια τρυφερότητας, ενθάρρυνσης, ευσεβούς αποδοχής έλεγε που και που. I knew not she was dying, till at last entering a retired valley, where an olive would afforded shelter, and still better the portico of a fallen ancient temple, I dismounted and bore her to the marble steps, on which I placed her. Δεν ήξερα ότι πέθαινε, ώσπου τελικά, φτάνοντας σε μια απομονωμένη κοιλάδα όπου ένα ελαιόδασος προσέφερε καταφύγιο και κυρίως ο πρόναος. Ενός γκρεμισμένου αρχαίου ναού, κατέβηκα από το άλογο και τη μετέφερα στα μαρμάρινα σκαλιά. Όπου την ακούμπησα. Then indeed, I felt how near the beloved one was to death, from which I could not save her. Τότε πράγματι κατάλαβα πόσο κοντά ήταν στον θάνατο η αγαπημένη και πως δεν μπορούσα να τη σώσω. The lightning showed me her face, pale as the marble which pillowed it. Η αστραπή μου αποκάλυψε το πρόσωπό της, χλωμό σαν το μάρμαρο που τη στήριζε. Her dress was dabbled in warm blood, which soon stained the stones on which she lay. Το φόρεμά της ήταν ποτισμένο με ζεστό αίμα, που γρήγορα έβαψε τις πέτρες όπου ήταν ξαπλωμένη. I took her hand, it was deathly cold. Της πήρα το χέρι ήταν παγωμένο σαν θάνατος. I raised her from the marble, I pillowed her cheek upon my heart. Την σήκωσα από το μάρμαρο ακούμπησα το μάγουλό της πάνω στην καρδιά μου. I repressed my despair, or rather my despair in that hour was mild and soft as herself. Συγκράτησα την απόγνωσή μου, ή καλύτερα η απόγνωσή μου εκείνη τη στιγμή ήταν ήπια και γλυκιά όπως και εκείνη. There was no help, no hope. Δεν υπήρχε καμιά βοήθεια, καμιά ελπίδα. The lifeblood oozed fast from her side. Scarce could she raise her heavy eyelids to look on me. Her voice could no longer articulate my name. Το αίμα της ζωής έτρεχε γοργά από το πλευρό της μεταβίας μπορούσε να σηκώσει τα βαριά της βλέφαρα. Για να με κοιτάξει η φωνή της δεν μπορούσε πια να προφέρει το όνομά μου. The burden of her fair limbs grew heavier and more chill. Soon it was a corpse only that I held. Το βάρος των όμορφων άκρων της γινόταν όλο και πιο βαρύ και κρύο σύντομα κράταγα μονάχα ένα πτώμα. When I knew that her sufferings were over, I raised her once more in my arms, and once more I placed her before me on my horse, and betook me to my journey. Όταν αντιλήφθηκα ότι τα βάσανά της είχαν τελειώσει, την πήρα για άλλη μια φορά στην αγκαλιά μου. Και για άλλη μια φορά την τοποθέτησα μπροστά μου στο άλογό μου και συνέχισα την πορεία μου. The storm was over now, and the moon bright above. Η καταιγίδα είχε πλέον περάσει
και η σελήνη έλαμπε από πάνω. Earth glittered under the rays, and a soft breeze swept by, as if heaven itself became clear and peaceful to receive her stainless soul, and present it to its maker. Η γη λαμπύριζε κάτω από τις ακτίνες, και ένα απαλό αεράκι φυσούσε. Σαν να γαλήνευε ίδιος ο ουρανός για να δεχτεί την άσπηλη ψυχή της και να την παρουσιάσει στον Δημιουργό της. By morning's dawn, I stopped at a convent gate and rang. Με το χάραμα της ημέρας, σταμάτησα μπροστά στην πύλη ενός μοναστηριού και χτύπησα. To the holy maidens within, I consigned my own fair Euphrasia. Στις άγιες κόρες που βρίσκονταν μέσα εμπιστεύτηκα τη δική μου όμορφη Εφρασία. I kissed but once again her dear brow, which spoke of peace and death, and then saw her placed upon a bier, and was away, back to my camp, to live and die for Greece. Τη φίλησα άλλη μια φορά μονάχα στο αγαπημένο της μέτωπο, που μιλούσε για γαλήνη στον θάνατο κι ύστερα την είδα να τοποθετείται πάνω σε ένα νεκροκρέβατο. Και αναχώρησα, πίσω στο στρατόπεδό μου, για να ζήσω και να πεθάνω για την Ελλάδα. He grew more silent as he became weaker. Έγινε πιο σιωπηλός όσο εξασθενούσε περισσότερο. Now and then he spoke a few words to record some other of Euphrasia's perfections, or to repeat some of her dying words, to speak of her magnanimity, her genius, her love, and his own wish to die. Πότε έλεγε λίγα λόγια για να μνημονεύσει κάποια άλλη αρετή της Εφρασίας. Ή να επαναλάβει κάποια φράση της πριν πεθάνει να μιλήσει για τη μεγαλοψυχία της, το πνεύμα της, την αγάπη της και τη δική του επιθυμία για θάνατο. I might have lived, he said, till her image had faded in my mind, or been mingled with less holy memories. Ίσως να συνέχιζα να ζω, είπε, μέχρι η εικόνα της να ξεθόριαζε μέσα μου ή να αναμειγνιόταν με λιγότεροι ιερές αναμνήσεις. I die young, all her own. Πεθαίνω νέος, ολόκληρος δικός της. His voice grew more feeble after this. He complained of cold. Η φωνή του αδυνάτησε περισσότερο, παραπονιόταν πως κρύωνε. Valency continued. I contrived to rise and crawl about, and to collect a capote or two, and a pelisse from among the slain, with some of which I covered him, and then I drew one over myself, for the air grew chill, as midnight had passed away and the morning hour drew near. Ο Βάλενσι συνέχισε. Κατόρθωσα να σηκωθώ, και σέρνοντας λίγο τα βήματά μου, να μαζέψω μία-δυο κάπες και ένα γούνινο πανοφόρια από του άνεκρούς. Με μερικά από τα οποία τον σκέπασα και έπειτα πήρα και για μένα ένα. Γιατί ο αέρας άρχισε να κρυώνει, μιας και το μεσονύχτη είχε περάσει και πλησίαζε το ξημέρωμα. The warmth which the coverings imparted calmed the aching of my wound, and strange to say, I felt slumber creep over me. Η ζέστη που μου έδωσαν τα σκεπάσματα μετρίασε τον πόνο της πληγής μου και, όσο κι αν ακούγεται παράξενο, ένιωσα έναν ύπνο να με καταβάλει. I tried to watch and wake. Προσπάθησα να μείνω άγρυπνος. At first the stars above and the dark forms of the mountains mingled with my dreamy feelings, but soon I lost all sense of where I was, and what I had suffered, and slept peacefully and long. Στην αρχή, τα φάστρα πανώ και οι σκοτεινοί όγκοι των βουνών μπλέκονταν με τις ονειροπόλες σκέψεις μου, αλλά γρήγορα έχασα κάθε αίσθηση για το που βρισκόμουν και τι είχα φποστεί. Και κοιμήθηκα γαλήνια κι ώρα πολύ. The morning sunbeams, as creeping down the hillside they at last fell upon my face, awoke me. Οι πρωινές αχτίδες του ήλιου, καθώς κατηφόριζαν την πλαγιά, στο τέλος έπεσαν στο πρόσωπό μου και με ξύπνησαν. At first I had forgotten all thought of the events of the past night, and my first impulse was to spring up, crying aloud, "Where am I?" Αρχικά είχα ξεχάσει κάθε σκέψη για τα γεγονότα της προηγούμενης νύχτας. Και ο πρώτος μου παρορμητισμός ήταν να τιναχτώ επάνω, φωνάζοντας δυνατά, «Πού βρίσκομαι?» But the stiffness of my limbs and their weakness soon revealed the truth. Μα η ακαμψία των άκρων μου και η αδυναμία τους, γρήγορα φανέρωσαν την αλήθεια. Gladly, I now welcomed the sound of voices, and marked the approach of a number of peasants along the ravine. Με ανακούφιση τώρα άκουσα ανθρώπινες φωνές, και είδα να πλησιάζουν αρκετοί χωρικοί κατά μήκος του φαραγγιού.
Hitherto, strange to say, I had thought only of myself, but with the ideas of succor came the recollection of my companion, and the tale of the previous night. Μέχρι τότε, όσο παράξενο κι αν ακούγεται, είχα σκεφτεί μόνο τον εαυτό μου όμως. Μαζί με την ιδέα της βοήθειας, μου ήρθε στη μνήμη ο σύντροφός μου και η ιστορία της περασμένης νύχτας. I glanced eagerly to where he lay. His posture disclosed his state. He was still and stiff and dead. Κοίταξα με αγωνία το σημείο όπου βρισκόταν η στάση του φανέρωνε την κατάσταση του ήταν ακίνητος. Άκαμπτος και νεκρός. Yet his countenance was calm and beautiful. Ωστόσο, το πρόσωπο του ήταν γαλήνιο και όμορφο. He had died in the dear hope of meeting his sister, and her image had shed peace over the last moment of life. Πέθανε με την αγαπημένη προσδοκία ότι θα συναντούσε την αδελφή του. Και η εικόνα της είχε χαρίσει γαλήνη στην τελευταία στιγμή της ζωής του. I am ashamed to revert to myself. Ντρέπομαι να ξαναμιλήσω για μένα. The death of Constantine is the true end of my tale. Ο θάνατος του Κωνσταντίνου είναι το αληθινό τέλος της ιστορίας μου. My wound was a severe one. Το τραύμα μου ήταν σοβαρό. I was forced to leave Greece, and for some months remained between life and death in Cephalonia, till a good constitution saved me, when at once I returned to England. Αναγκάστηκα να φύγω από την Ελλάδα, και για αρκετούς μήνες έμεινα στα όρια μεταξύ ζωής και θανάτου στην Κεφαλονιά. Μέχρι που η καλή μου κράση με έσωσε, και αμέσως τότε επέστρεψα στην Αγγλία. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.